γυμνάσιο. It is so great to be here. Είναι φανταστικό που βρίσκομαι εδώ. And since Spiros was talking about how we teach together sometimes, Και καθώς μιλούσε ο Πημένος στο πώς μερικές φορές διδάσκουμε μαζί, we're going to do that. θα το κάνουμε αυτό. We're not going to teach. But usually we have 2 microphones, so I can interrupt. Αλλά συνήθως έχουμε και 2 μικρόφωνα για να μπορώ να τον σταματήσω, να τον διακόψω. We interrupt each other. Έτσι, εμείς διακόπτουμε συνέχεια ο ένας τον άλλον. So that's the way we're going to do it this time. Έτσι θα το κάνουμε αυτή τη φορά. I don't know what she's going to say. Δεν ξέρω το τι θα μοιραστεί εκείνη. I'll let her start and we'll go from there. Θα αφήνω εκείνη να συνεχίσει πρώτη και μετά θα ξεκινήσουμε από εκεί. Well, it's a real privilege to be here. Είναι προνόμιο που βρισκόμαστε εδώ. And I understand that some of you took many hours to get here. Και καταλαβαίνω ότι μερικοί από εσάς σας πήρε πολλές ώρες για να έρχεστε εδώ. And we thank you so much for taking the time to come. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που πήρατε αυτό το χρόνο και να έρθετε εδώ. This is our first time in Greece. Αυτή είναι η πρώτη μας φορά στην Ελλάδα. An awesome place. Είναι φανταστικό. I thought that you might like to know a little bit about us. Σκέφτηκα ότι ίσως θα θέλετε να γνωρίζετε μερικά πράγματα όσο αφορά μας. So I'm going to tell you just a little bit about me. Έτσι θα μοιράσω λίγα πράγματα για μένα. I was born and raised in a minister's home. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στο σπίτι διακόνων. Basically been in ministry all of my life. Βρίσκομαι στη διακονία όλη μου τη ζωή. And you know, some people would say, "Oh, God called me to ministry," and I was really sorry that He called me to ministry. Και κάποιοι άνθρωποι μπορεί να λένε ότι ο Θεός με κάλεσε στη διακονία και βασικά λυπήθηκα που με κάλεσε στη διακονία. But I really would have been disappointed if God had not called me into ministry. Αλλά εγώ όμως προσωπικά θα απογοητευόμουν αν ο Θεός δεν με είχε καλέσει στη διακονία. I love ministry Μου αγαπάω τη διακονία because I love people. επειδή αγαπώ τους ανθρώπους. And it's so great to see people grow in the things of God. Και είναι φανταστικό να βλέπεις τους ανθρώπους να μεγαλώνουν στα πράγματα του Θεού. And I want to just give you a few keys that I've found in life and in ministry. Θέλω να σας δώσω έτσι μερικά κλειδιά τα οποία εγώ συνάντησα στη ζωή μου και στη διακονία. You know, I think the Word of God is our best guideline for success in life. Πιστεύω ότι ο Λόγος του Θεού είναι το καλύτερο εγχειρίδιο για τη δικιά μας επιτυχία στη ζωή. And the first thing I would like to say, it's so important to follow God's will for your life. Και το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι είναι τόσο σημαντικό να ακολουθήσεις το θέλημα του Θεού για τη ζωή σου. I want to read to you Proverbs 3, 5, and 6. Θέλω να διαβάσουμε 3, 5 και 6 παροιμίες. And I can't say the Greek says like I do in the U.S. Δεν μπορώ να το πω όπως το λέει τα ελληνικά, αν μου το ζητήσετε. That's kind of a joke there. Anyway, Proverbs 3, 5, and 6 is what I have always guided my life by. Έτσι, παροιμίες 3, 5 και 6 είναι αυτό που έχω κρατήσει όλη μου τη ζωή. Trust in the Lord with all thine heart and lean not into thine own understanding. Έλπιζε στον Κύριο με όλη σου την καρδιά και μην επιστηρίζεσαι στη σύνεσή σου. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Σε όλους τους δρόμους σου γνώριζε Αυτόν και Αυτός θα διευθύνει τα βήματά σου. Αμήν. You know, I think there are two key things here. Πιστεύω πως υπάρχουν 2 κλειδιά εδώ. Number 1, lean not to your understanding. Το νούμερο 1 είναι μην επιστηρίζεσαι στη σύνεσή σου and allow the Lord to direct your path. και να αφήνεις τον Θεό, να επιτρέπεις τον Θεό να κατευθύνει τα βήματά σου. You know, sometimes that is difficult to do. Μερικές φορές τώρα αυτό είναι δύσκολο να το κάνει. Because God doesn't show us His path very far ahead of time. Γιατί ο Θεός δεν μας αποκαλύπτει την πορεία που έχει για μας από πριν. You know, the word says, "My thoughts are not your thoughts." Ξέρετε ότι ο Λόγος λέει ότι οι δικές μου βουλές δεν είναι δικές σας βουλές. And my ways are not your ways. Και οι δικοί μου δρόμοι δεν είναι δικοί σου δρόμοι. Certainly the thoughts that I had for my life Σίγουρα οι δικές μου σκέψεις που εγώ έκανα για τη ζωή μου were not God's thoughts. δεν ήταν οι σκέψεις του Θεού. And my ways were not His ways. Και οι δρόμοι μου δεν ήταν οι δρόμοι του. Though I knew I would be in the ministry, Παρόλο που γνώριζα ότι θα βρισκόμουν στη διακονία, I had no idea that I would be going all over the world. δεν είχα καμία ιδέα όμως ότι θα πήγαινα σε όλο τον κόσμο.
if you had told me years ago that I would be in Greece, Αν θα μου έλεγες χρόνια πριν ότι θα ερχόταν η μέρα να είμαι στην Ελλάδα, I would have said you're crazy. θα έλεγα ότι έχεις τρελαθεί. Because, first of all, I did not like to travel. Γιατί πρώτα απ' όλα δεν μου αρέσει να ταξιδεύω I did not like to sleep in any bed but my own. και δεν μου άρεσε ποτέ να κοιμάμαι σε ξένο κρεβάτι παρά το δικό μου. And in my life, I've been to many places Και στη ζωή μου έχω πάει σε πολλά μέρη and slept in many beds. και κοιμηθεί σε πολλά κρεβάτια τελικά. But you know, when you're following God's plan for your life, Αλλά όταν ακολουθείς το σχέδιο του Θεού για τη ζωή σου, regardless of where you are, you can be content. άσχετα με το πού βρίσκεσαι, μπορείς να είσαι χαρούμενος με αυτό που ζεις, ικανοποιημένος, γεμάτος. There's so much satisfaction when you're following God's plan. Υπάρχει τόση μεγάλη ικανοποίηση όταν ακολουθείς το σχέδιο του Θεού. But you know, I'm a planner, so I wanted to know God's plan for 20 years. Τώρα εγώ όμως επειδή σαν χαρακτήρας είμαι άτομο του προγράμματος και ήθελα να ξέρω το πρόγραμμα του Θεού για 20 χρόνια. However, He wouldn't even give me a 10-year plan, Αλλά όμως όπως και να έχει ούτε για 10 χρόνια δεν μου δίνει σχέδιο. nor even a 5-year plan, Αλλά ούτε για 5. and sometimes not a 3-month plan. Και μερικές φορές ούτε για 3 μήνες. Sometimes it was a day-by-day plan. Μερικές φορές ήταν ένα σχέδιο μέρα με τη μέρα. But as you trust in the Lord, Αλλά καθώς όμως εμπιστεύεσαι τον Θεό, He will provide the right path for you. Εκείνος θα προμηθεύει τη σωστή πορεία και τα σωστά βήματα για τη ζωή σου. Number 2, Νούμερο 2. keep your focus on the Word of God. Κράτα το επίκεντρό σου στο Λόγο του Θεού. I want to read Proverbs 4:20. 4:20 παροιμίες. Go sit down. He's going to sit down because I'm talking too much. Πάει να καθίσει γιατί μιλάω πολύ. Proverbs 4:20 says, 4:20 παροιμίες λέει: "My son, attend to my words, incline thine ear unto my sayings. Γε μου, πρόσεχε στις ρίσεις μου, στρέφει το αυτί σου στα λόγια μου. Let them not depart from thine eyes, keep them in the midst of thine heart. Ας μην απομακρυνθούν από τα μάτια σου, φύλαγε τα μέσα στην καρδιά σου. For they are life unto those that find them, and health to all their flesh." Επειδή είναι ζωή σε εκείνους που τα βρίσκουν αυτά και ιατριά σε όλη τους τη σάρκα. It's so important in life and ministry to keep your eyes on the Word of God. Είναι τόσο σημαντικό στη ζωή σου και στη διακονία σου να κρατήσεις τα μάτια σου επάνω στο Χριστό, στο Θεό. You know, in life and ministry, it's really easy to get discouraged and disappointed sometimes. Στη ζωή και στη διακονία μερικές φορές είναι πολύ εύκολο να αποθαρρύνεσαι και να απογοητεύεσαι. But I've always found during these times to keep my eyes on the Word. Αλλά πάντοτε όμως σε τέτοιους καιρούς, όταν κρατάς τα μάτια σου επάνω στον Θεό, έχω δει And whether I needed encouragement or whether I needed wisdom, και όποτε χρειαζόμουν ενθάρρυνση, όποτε χρειαζόμουν σοφία, the Lord was right there to minister what I needed. ο Θεός ήταν πάντοτε εκεί να με διακονεί, να με βοηθήσει σε οτιδήποτε χρειαζόμουν. So remember that the Word of God Έτσι να θυμάσαι ο Λόγος του Θεού. is life and health to everything in your life. Είναι ζωή και ιατριά σε οτιδήποτε στη ζωή.